Είναι δυνατόν να άφησα μία δουλειά με 3.000 ευρώ το μήνα? Αυτός είμαι εγώ, ο Πέτρος, και αυτή είναι η ιστορία μου. Αποφάσισα στη ζωή μου να ασχοληθώ με τον προγραμματισμό και για καλή μου τύχη στη σχολή που πήγαινα να μάθω γνώρισα έναν καθηγητή, ο οποίος μου έμαθε τι σημαίνει να είσαι επαγγελματίας στη δουλειά σου. Δούλεψα λοιπόν σε κάποιες εταιρείες στην Ελλάδα και μετά ήμουν έτοιμος να κάνω το επόμενο βήμα. Και μάντεψε πόσες συνεντεύξεις χρειάστηκαν για να μπορέσω να πάρω ένα offer. 71. Ναι, 71 συνεντεύξεις χρειάστηκαν για να πάρω ένα offer στο εξωτερικό. Έμοιαζε λοιπόν σαν μια τεράστια νίκη, αλλά δεν ήμουν ευχαριστημένος. Ένιωθα πως έχτιζα τα όνειρα κάποιου άλλου. Μετά από 1,5 χρόνο λοιπόν από την Αγγλία έφυγα και πήγα στη Σουηδία να βρω μια καλύτερη δουλειά. Ήξερα όμως πως είχα κουραστεί και ήξερα πως ήθελα να κάνω κάτι δικό μου. Και έτσι αποφάσισα να κάνω αυτό που ούτως ή άλλως ήξερα, απλά πολύ καλύτερα από τον ανταγωνισμό. Δημιούργησα λοιπόν μια πλατφόρμα με συνδρομητικό μοντέλο, η οποία εξυπηρετεί μικρομεσαίες επιχειρήσεις να φτιάξουν την ιστοσελίδα τους και να πάρουν διάφορα εργαλεία γύρω από αυτήν. Όπως online booking σύστημα, ή να πουλάνε courses online, ή να κάνουν newsletter campaigns. Διάφορα πράγματα τα οποία ξέρω και ήξερα ότι θα χρειάζονται. Δεν ήξερα λοιπόν πώς να ονομάσω την εταιρεία και έτσι τότε θυμήθηκα αυτό που μου είχε πει ο καθηγητής μου στην αρχή της καριέρας μου, ότι προσπάθησε να βοηθάς όσο περισσότερο μπορείς στους πελάτες σου, γιατί έτσι θα ανέβεις παραπάνω. Και έτσι με τα αγγλικά που τότε ήξερα, δημιούργησα το όνομα Help As You Can, το οποίο άλλαξε σε Hike. 2 χρόνια αργότερα πήρα την τρελή απόφαση επιτέλους να τα παρατήσω όλα, να παρατήσω τη δουλειά με τα 3.000 ευρώ και να γυρίσω πίσω στην Ελλάδα να τρέξω την επιχείρησή μου. Πιο χαρούμενος εννοείται από ποτέ, ξεκίνησα να ψάχνω πελάτες για την επιχείρησή μου και μέχρι σήμερα συνεχίζω να δουλεύω μέρα νύχτα για αυτό το πράγμα. Αν λοιπόν θέλεις να με βοηθήσεις, στείλε αυτό το βίντεο σε κάποιον ο οποίος γνωρίζεις ότι μπορεί να χρειάζεται τις υπηρεσίες μας.